Καλησπέρα σας. Είμαι εδώ σήμερα για να σας δείξω μια πάρα πολύ ωραία και φτηνή λύση που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τόσο στο μπροστά σου και στο πίσω μέρος του αυτοκινήτου σας για να δώσετε μια διαφορετική όψη στο αμάξι σας. Εγώ έχω φέρει όπως θα δείτε εδώ πέρα, κομμάτι μαγνητικό το οποίο μπαίνει στα μασουπιέ του αυτοκινήτου. Είναι αυτά τα φωτιζόμενα που στην ουσία με το που ανοίγεις την πόρτα βγάζει ένα φως. Θα το ανοίξω να το δείτε. Πατάς παρατεταμένα το κουμπί. Ωραία, φωτίζει. Η ιδιαιτερότητα με αυτό εδώ το κομμάτι είναι ότι σε σχέση με αυτά που κυκλοφορούν στο εμπόριο δεν χρειάζεται κάποια εγκατάσταση από ηλεκτρολόγο. Το παίρνετε, είναι ένα κομμάτι το οποίο δουλεύει με μαγνήτη, αγκιστρώνει πάνω στο αυτοκίνητο. Ένα επίσης πάρα πολύ καλό που έχει είναι ότι μπορείτε να το κάνετε ό,τι χρώμα θέλετε. Δηλαδή τώρα δουλεύει στο λευκό, πατώντας το κουμπί γίνεται γαλάζιο, κόκκινο, πράσινο, μπλε, ανοιχτό, κίτρινο, έχει διάφορα, γίνανε ξανά από την αρχή, μοβ. Έχει 6-7 χρώματα, 7 νομίζω είναι τα χρώματά του και είναι μια πάρα πολύ φθηνή λύση. Εγώ έχω πάρει τα πίσω μόνο, τα οποία κοστίζουν κοντά στα 15 με 17 ευρώ. Αυτό εδώ έχει μια θύρα η οποία μπορείτε να το φορτίσετε. Από ό,τι λέει ο κατασκευαστής, κρατάει γύρω στις 15 μέρες η μπαταρία του, μπορεί και παραπάνω, γιατί στην ουσία δουλεύει μόνο όταν ανοίξει η πόρτα. Έχει ένα μαγνητάκι, το οποίο το βάζετε εδώ πάνω να σκεπάζει. Θα σας δείξω πώς να σκεπάζει το κουμπί και με το που ανοίξει η πόρτα μόνο τότε δουλεύει. Αυτή είναι η δουλειά που κάνει το μαγνητάκι. Στην ουσία βοηθάει πατώντας το κουμπί να δουλεύει με η συσκευή αυτή μόνο όταν ανοίξει η πόρτα. Θα φύγει το μαγνητάκι και δεν θα κάνει πια επαφή. Για πάμε όμως να το τοποθετήσουμε στο αυτοκίνητό μας. Ωραία. Το βάζετε όπου νομίζετε εσείς. Τώρα εγώ το έχω τοποθετήσει. Δεν είναι τόσο σκοτεινά για να μπορέσετε να δείτε ακριβώς. Τώρα το έχω βάλει στο λευκό. Αν πατήσω το κουμπί θα αλλάξει χρώμα. Κόκκινο. Ωραία, να το αφήσουμε στο κόκκινο. Να βρω με το χέρι μου το μαγνητάκι. Να το μαγνητάκι. Να σας το δείξω και καλύτερα στο φως. Το μαγνητάκι λοιπόν αυτό θα το τοποθετήσω πάνω εκεί που εφάπτεται το κουμπί. Θα το βάλω εδώ όσο μπορείτε να δείτε πάνω στο κουμπί και θα κλείσω την πόρτα. Με το που κλείσω την πόρτα, ωραία, το μαγνητάκι θα πάει να κολλήσει την πόρτα μας. Ωραία, βλέπετε ανάβει. Ψάχνω με το χέρι μου, δεν υπάρχει μαγνητάκι, έχει κολλήσει κάτω από την πόρτα μας. Τώρα είμαστε έτοιμοι. Με το που θα κλείσω την πόρτα θα σταματήσει και να δουλεύει. Να το βάλω στο λευκό γιατί όλα μου τα έχω βάλει λευκά. Ωραία. Αναβοσβήνει όσο είναι ανοιχτό. Μόλις κλείσετε την πόρτα σταματάει να δουλεύει. Για να κλείσω. Είναι μια λύση η οποία στοιχίζει πάρα πολύ φθηνά, 15 ευρώ περίπου και 45 αν πάρετε το μπρος πίσω, και πιστεύω ότι αξίζει πάρα πολύ τα λεφτά της.